Υπάρχει ένα πραγματικό πρόβλημα με το μηχάνημα. Είναι πάρα πολύ παλιό, είναι του 92-93. Ο αξονικός που έχουμε, ναι. Όταν ήρθε το μηχάνημα αυτό, χάρη στη διορατικότητα του κυρίου Σιούγκαρη τότε και της τότε διοίκησης και της πολιτικής ηγεσίας, ήταν το πιο μοντέρνο στην Ελλάδα. Τέτοιο μηχάνημα δεν είχε καν ο Ευαγγελισμός, να φανταστείτε. Ήταν μια πραγματικά ευτυχής συγκυρία, ασύμβατη στην ουσία με το βεληνικές μας. Αναλογικά δηλαδή με το βεληνικές του νοσοκομείου μας, το μηχάνημα αυτό ήταν υπερβολικά μοντέρνο. Όμως αυτό υπήρξε τότε και πάει πέρασε. Μετά από 10 χρόνια η παγκόσμια, όπως μιλήσαμε και με ακτινολόγους και επίσημα, μετά από μια δεκαετία συνήθως αυτά τα μηχανήματα αρχίζουν να απαξιώνονται. Και από 2-3 χρόνια μετά τη δεκαετία αρχίζουν να έχουν και στενότητα στην έβρεση ανταλλακτικών. Το ότι το βαστίξαμε τόσα χρόνια, το ότι φτάσαμε μέχρι το 2014 και αυτό κατόρθωμα είναι. Θυμάμαι την τελευταία φορά πριν 2 χρόνια, εμείς ήμασταν στο Συμβούλιο που υπογράψαμε την τελευταία λιχνία, γιατί αυτά δουλεύουν με αναλώσιμα. Την τελευταία λιχνία που πήραμε, νομίζω ότι κόστιζε 55.000 ευρώ ή 45-55. Ναι, εντάξει. Θέλω να πω ότι και τότε γνωρίζαμε και ήδη και από τον τελευταίο χρόνο ότι θα πάει όσο αντέξει. Βρέθηκε η περίπτωση του αξονικού της Φλόρινας, ο οποίος επίσης είναι παλιός, είναι όμως λιγότερο παλιός. Είναι περίπου 5-6 χρόνια πιο φρέσκος. Η Φλόρινα ζητούσε να το αλλάξει, όπως και εμείς ζητούμε να το αλλάξουμε. Και εμείς ήμασταν ενταγμένοι στο ΕΣΠΑ για αυτόν τον λόγο. Όμως, λόγω χρηματοδότησης και στενότητας πόρων, αυτό δεν ευόδωσε. Εμείς απενταχθήκαμε από το ΕΣΠΑ. Μας απεντάξανε δηλαδή, όχι με η διαβουλήση, έτσι. Και έτσι βρεθήκαμε πίσω στην ουρά, ξανά πίσω για να ξαναξεκινήσουμε διαδικασίες. Έχουν ξεκινήσει οι διαδικασίες. Αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι έχουν ξαναξεκινήσει οι διαδικασίες για το καινούριο ΕΣΠΑ, το οποίο λέγεται ΣΕΣ, έχει αλλάξει το αρκτικό λεξό του. Όμως αυτό για να. Όλοι γνωρίζουν και έχουν την εμπειρία ότι αυτό για να υλοποιηθεί θέλει χρόνο. Έτσι. Δεν θα γίνει σε 6 μήνες. Θέλει 2-3 χρόνια να προχωρήσει ο φάκελος, να εγκριθεί, γιατί δεν είμαστε σίγουροι ότι θα εγκριθεί. Αν εγκριθεί, και στο τέλος να υλοποιηθεί. Και αν δεν προκύψει ξανά στενότητα πόρων κτλ. Στο ενδιάμεσο χρειαζόμασταν μια λύση γέφυρα. Μια λύση που θα μας ενώσει με το πρόβλημα του παρελθόντος, με το κλειστό μηχάνημα, μέχρι να μας φέρει ένα καλό καινούριο να μπορέσουμε να δουλέψουμε με προοπτική δεκαετίας, δεκαπενταετίας. Τώρα τι γίνεται, υπήρξε το δίλημμα. Τι κάνουμε, προσπαθούμε να διορθώσουμε τον παλιό κουτσά στραβά ή παίρνουμε έναν ελαφρώς, όχι ελαφρώς, λιγότερο μεταχειρισμένο για να ξαναδουλέψουμε να μπούμε σε λειτουργία. Αυτό που γνωρίζουμε και υπάρχουν επαφές, δεν είναι δηλαδή κρυφό, είναι ότι ο αξονικός του Φλόρινα είναι εν λειτουργία. Αυτή είναι η εικόνα που έχουμε εμείς. Άλλωστε εκτελούν ραντεβού, εκτελούν εξετάσεις μέχρι και αυτές τις μέρες. Αυτό γνωρίζουμε. Με τις 11 Σεπτεμβρίου, όπου θα λυθεί. Ναι. Μετά θα αρχίσει η αποδόμησή του για να μεταφερθεί προς εμάς. Παλέψαμε να το πάρουμε. Υπήρξαν, κοιτάξτε, όπως έναν πόλεμο, στο επιτελείο μπορεί να σκεφτεί κανείς διαφορετικές λύσεις για μια επιχείρηση. Κάποιοι να προτείνουν από το βορρά επίθεση, κάποιοι από τον νότο. Έτσι έγινε και εδώ. Υπήρξε κάποιος κλάδος, κάποιο γκρουπ που ήθελε να πάρουμε τον αξονικό της Φλόρινας σαν μια πιο ευχερή λύση με βαθύτερο μέλλον. Γιατί φαίνεται ότι θα έχουμε πιο εύκολα έβρεση ανταλλακτικών και πιο εύκολη λειτουργία για τον χρόνο που χρειαζόμαστε, τα 2-3 χρόνια. Υπήρξε και άλλη λύση που έλεγε, παιδιά, δεν θα πάρουμε ένα σαπάκι για να προκόψουμε. Έχουν δίκιο αυτοί που το λένε. Δεν μπορείς να προκόψεις με ένα μεταχειρισμένο, βαθιά μεταχειρισμένο. Αλλά, απ' την άλλη, ο δικός μας ήταν off. Η αντιπρόταση ήταν ότι θα μπορούσαμε να ψάξουμε, να χτινίσουμε την αγορά, να βρούμε κάποια λιχνία, έστω και μεταχειρισμένη. Από τις επαφές που είχα εγώ, δεν είμαι τεχνικός, από τις επαφές, όπως ζήσαμε το πράγμα μέσα από το νοσοκομείο, αυτό που έμαθα, που ήρθε στα αυτιά μου, είναι ότι ακόμα και η Siemens
έδινε εγγύηση για μεταχειρισμένη λιχνιά. Ο τεχνικός της Siemens έδινε μάλλον εκτίμηση λειτουργίας 2 έως 6 μηνών. Αυτό εξαστέριζε αυτή την ιδέα, αυτό το επιχείρημα, ότι να κρατήσουμε τον παλιό και όσο πάει.